κλείνει αυτό το κεφάλαιο και θα σας κάνουμε και εκτιμήσεις για βάσεις. Είναι η κυρία Κατερίνα Κατράδη, βιολόγος κοντά μας. Καλημέρα σας. Και ο κύριος Θανάσης Σκύφας, μαθηματικός. Καλημέρα και σε εσάς. Λοιπόν, κυρία Κατράδη, τι γράψανε στη βιολογία γενικής παιδείας τα παιδιά? Τα θέματα ήταν αρκετά, ήταν μεγάλα σε έκταση. Χρησιμοποίησαν τμήματα και από την ύλη που έχει προσθεθεί. Σε γενικές γραμμές δεν είχαν αυξημένη δυσκολία, όμως έπρεπε να είναι κάποιος καλά διαβασμένος για να μπορέσει να ανταποκριθεί. Μάλιστα. Οι μέτροι μαθητές δηλαδή θα βρήκαν μεγαλύτερες δυσκολίες από τις άλλα μαθήματα, καταλαβαίνω. Είναι η πρώτη φορά που πέφτει μάθημα που μου λέτε ότι πρέπει να ήταν πολύ καλά προετοιμασμένος κάποιος. Όχι, και στη βιολογία προσανατολισμού έπρεπε να είναι κάποιος καλά προσανατολισμένος. Τότε εγώ δεν το θυμάμαι καλά. Λοιπόν, κύριε Σκύφα, τι μπορείτε να βγάλει το συμπέρασμα τώρα, έτσι, μιας και έπεσε και η αυλαία? Ξεκινήσαμε να κάνουμε μια εκτίμηση, σήμερα ολοκληρώσαμε, καλή επιτυχία στα παιδιά. Μπαίνουμε στη δεύτερη φάση τώρα της αναμονής. Να πούμε ότι φέτος έχουμε σημαντικές αλλαγές. Δηλαδή? Από 6-7 μαθήματα είμαστε στα 4. Δεν συνυπολογίζεται το προφορικό που έδινε μπόνους 0,6. Έχουμε νέα ομαδοποίηση σχολών. Τα παιδαγωγικά έφυγαν και έχουν δικό τους επιστημονικό πεδίο. Έχουμε αλλαγή των συντελεστών και των μαθημάτων βαρύτητας, για παράδειγμα στα οικονομικά. Ενώ ο συντελεστής 1,3 ήταν στην οικονομία, είναι στα μαθηματικά κατεύθυνσης, κατά τεκμήριο δυσκολότερο και με χαμηλότερες επιδόσεις των υποψηφίων. Και τέλος, λάβαμε υπόψη μας τις επιδόσεις των μαθητών βάσει αυτών των στοιχείων που έχουμε μέχρι τώρα στα φετινά θέματα. Εκτιμήσεις λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε και να λέμε ότι στο πρώτο επιστημονικό πεδίο, στις υψηλοβαθμές, θα έχουμε σταθεροποίηση και μικρή πτώση. Μάλιστα. Στις χαμηλές, σταθεροποίηση και ενδεχομένως μικρή άνοδος. Στο δεύτερο και τρίτο βλέπουμε άνοδο των βάσεων. Στο τέταρτο τη σημαντικότερη πτώση, στα παιδαγωγικά δηλαδή, και στις οικονομικές σχολές επίσης πτώση των βάσεων. Μάλιστα. Έτσι με έναν γενικό τίτλο μπορείτε να χαρακτηρίσετε τη φετινή χρονιά των πανελλαδικών? Ομαλή. Ομαλά. Κύλησαν όλα ομαλά, χωρίς εκπλήξεις, χωρίς. Καλή επιτυχία σε όσους δίνουν. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ.